Και πάμε στον Νικόλα Κολίτα, ο οποίος είναι στην τηλεφωνική γραμμή. Τον έχουμε τον Νικόλα? Θα τον έχουμε σε πολύ λίγο για να μας μιλήσει για τα όσα γίνονται στην Αλοδαπή. Τι γίνεται στο εξωτερικό με τις ελληνικές ομάδες που αγωνίζονται εκεί. Λοιπόν, θα έχουμε τον Νικόλα Κολίτα σε πολύ πολύ λίγο. Τον έχουμε ήδη. Τακ. Νικόλας Κολιτάς. Γεια σου Νίκο. Τι γίνεται? Πολύ ωραίο θέμα, πάρα πολύ ωραίο θέμα και είναι πραγματικά πολύ ωραίο να βλέπεις τους ανθρώπους να είναι οπαδοί του σωματείου και όχι μια ανώνυμη εταιρεία. Νομίζω αυτό τίνουμε να το ξεχάσουμε σήμερα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, άμα ξεχνάς την ιστορία έρχεται και σε πλακώνει κάποια στιγμή και σου ρίχνει δύο φάπες και σιχάζεις. Αναμφισβήτητα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε. Έχουμε νέα από όλο τον πλανήτη. Ξεκινάμε με Αυστραλία, National Premier League, πολλές ελληνικές ομάδες. Είπαμε ότι εκεί συμμετέχει η Νέα Ελλάδα, η Ελλάδα Μελβούρνης, ο Μέγας Αλέξανδρος Μελβούρνης, τα Κανόνια. Είναι τέσσερις ελληνικές ομάδες οι οποίες συναντιούνται και μεταξύ τους. Έτσι λοιπόν, όπως και την προηγούμενη εβδομάδα, έτσι και σε αυτή την αγωνιστική είχαμε ελληνικό ντέρμπι ανάμεσα στη Νέα Ελλάδα και την Ελλάδα Μελβούρνης. Ένα ντέρμπι που έχει και γειτονικό χαρακτήρα. Ήρθε 1-1, ήταν ένα πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι, ξεσήκωσε τον κόσμο όπως κάθε χρόνο άλλωστε το συγκεκριμένο μάτς. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να ανέβουν κάπως και στη βαθμολογία οι δύο ομάδες. Η Ελλάδα Μελβούρνης είναι στους 5 βαθμούς, ενώ η Νέα Ελλάδα είναι στους 6 βαθμούς. Είχαμε όμως και άλλα ελληνικά παιχνίδια. Ο Μέγας Αλέξανδρος Μελβούρνης ιτήθηκε παρότι προηγήθηκε στον αγώνα από την Green Gully και μένει στους 6 βαθμούς. Και είχαμε και μια εμφαντική νίκη από τους Oakley Cannons, τα Κανόνια όπως τα λένε στην Αυστραλία, που επιβλήθηκαν με 5-0 με το εμφαντικό αυτό σκορ, απέναντι βέβαια σε μια ομάδα που βρίσκεται στον πάτο σχεδόν της βαθμολογίας, την Altona Magic, η οποία έχει και 0 βαθμούς. Αυτά από Αυστραλία. Συνεχίζουμε με τη ΣΥΠΑ, όπου έχουμε επανέναρξη του Long Island League. Μετά από 3 ολόκληρους μήνες, παρακαλώ. Η Λέρος χειμώνας εκεί. Ναι. Η Λέρος αγωνίζεται απέναντι στην Forest Park. Τελευταίο μάτς που είχε δώσει η Λέρος ήταν απέναντι στη New York Pollets στις 8 Δεκεμβρίου. Μιλάμε για πολύ πριν δηλαδή. Ενώ ο κόσμος της Νέας Υόρκης αγωνίζεται απέναντι στην Glen Cove. Και τελευταίο παιχνίδι ήταν απέναντι στην Port Jefferson στις 24 Νοέμβρη. Μιλάμε για πάρα πολύ πίσω. Θυμίζουμε ότι η Λέρος βρίσκεται στην 6η θέση με 8 βαθμούς, ενώ ο κόσμος της Νέας Υόρκης στην 8η θέση με 6 βαθμούς. Συνεπώς είναι πολύ σημαντικό το να πάρουν νίκες οι ελληνικές ομάδες, να καταφέρουν να ανέβουν στη βαθμολογία, γιατί βρίσκονται πολύ χαμηλά. Είναι 9 οι ομάδες που παίζουν στο Long Island League. Να πούμε ότι την επόμενη εβδομάδα ξεκινάει και το Cosmopolitan League στη ΣΥΠΑ, οπότε θα έχουμε και από εκεί νέα, θα τα πούμε και την επόμενη εβδομάδα το ποιες είναι οι αγωνιστικές, ποιες ομάδες παίζουν με ποιους, πώς είναι οι βαθμολογίες. Τα κρατάμε για την επόμενη εβδομάδα και συνεχίζουμε με Ευρώπη, όπου έχουμε την Ελλάδα Ελσίνκη. Η Ελλάδα Ελσίνκη, θυμίζουμε, το Σάββατο έχει τη μεγάλη γιορτή για τα γενέθλια του συλλόγου. Χορός, τραγούδι, ελληνικό φαγητό. 30 χρόνια νομίζω κλείνει ο σύλλογος, όπως μας είχε πει ο Γιώργος ο Πασαδάκης, και είναι ένα μεγάλο event το οποίο το στηρίζει όλη η ελληνική κοινότητα του Ελσίνκη. Όλα αυτά μάλιστα πριν το μάτς του Σαββάτου στις 14 του μήνα, όπου ουσιαστικά η Ελλάδα δίνει έναν αγώνα πρόβα τζενεράλε έναντι των μπροστά στις επίσημες αγωνιστικές υποχρεώσεις που ξεκινάνε. Παίζει απέναντι στην Ρουισκού και είναι ένας αγώνας ο οποίος θα δώσει πολλά στοιχεία σχετικά με το τι μπορεί να κάνει η ομάδα τη φετινή χρονιά. Δοκιμάζει μάλιστα, όπως μας είπε ο Γιώργος ο Πασαδάκης, και πάρα πολλούς παίχτες προκειμένου να δει το πώς μπορεί να τους αξιοποιήσει το επόμενο διάστημα, γιατί 29 Μαρτίου έχει τον πρώτο επίσημο αγώνα για το κύπελο και εκεί τελειώνει σιγά σιγά ο χειμώνας στο χοντρό κρύο, οπότε ξεκινάνε οι επίσημες αγωνιστικές υποχρεώσεις. Ναι. Γερμανία, Μόναχο. Το προηγούμενο Σάββατο έπαιξε η Ελλάδα το τελευταίο της φιλικό και απέναντι στην Wolfratshausen, ελπίζω να το πω σωστά. Πού να το πει σωστά αυτό? Είπαμε, θα μάθουμε γερμανικά. Wolfratshausen, δεν υπάρχει αυτό. Ναι. Κερδίζοντας 1-2, πρόκειται για ομάδα ανώτερης κατηγορίας, γεγονός που δείχνει ότι είναι σε καλό φεγγάρι η Ελλάδα Μονάχου. Την επόμενη Κυριακή αρχίζει και πάλι το πρωτάθλημα
με αγώνα απέναντι στην MTV Μούνχεν. Οπότε θα έχουμε και εκεί νεότερα την επόμενη εβδομάδα. Αυτή ακούγεται ωραία, η Μούνχεν ακούγεται ωραία, έχει ωραία προφορά. Ναι, ναι, μα και η Ελλάδα Μονάχου είναι Ελλάς Μούνχεν, έτσι, και στο Facebook και σε όλα. Τι ωραία. Λοιπόν. Και να πούμε και δύο τελευταία, Μακεδονικός Χάγκεν την Κυριακή παίζει απέναντι στην Μπόελε Γκάμπελ, mm-hmm. όπως μας είπε η Σίση Στεφανίδου, η πρόεδρος της ομάδας, και η Ελλάς Δίζελντορφ απέναντι στην Brightside. Ωραία, Νικόλα Κολλητά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Νικό. Να ευχαριστήσουμε τη Σοφία Μαντά που ήταν στη ρύθμιση του ήχου, τον Μάκη Δούκα και τον Αλέξανδρο Καρακασίδη, αλλά και την Ειρήνη Παπαζήση που ήταν στη δημοσιογραφική επιμέλεια της εκπομπής. Είμαι ο Νίκος Αγγελίδης, ανανέουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Παρασκευή και πάλι στη 1 το μεσημέρι εδώ στη συχνότητα της ΕΡΑΣΠΟΡ. Σας αποχαιρετούμε με τραγούδι του Μιχάλη Γενίτσαρη μέσα στη φυλακή που μπήκα και ακολουθεί στις 2 και κάτι ψηλά ραδιοεφημερίδα με τον Βασίλη Παπανικολάου. Γεια σας.